Μοναδικές προσφορές Artistic Group. Ναι, είμαστε εδώ, αγαπητοί μας φίλοι, αγαπητές μας φίλες, για όσους και όσες έχετε συντονιστεί τώρα στη συχνότητά μας. Να σας πούμε ότι το θέμα μας απόψε είναι οι νέες πρωτοποριακές θεραπείες με τα βλαστοκύτταρα. Ένα θέμα που αναπτύσσουμε, συζητάμε με την καθηγήτρια του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, την κυρία Κόκο Ανακολιάκου. Είναι εμβριολόγος και ιστολόγος και κυτταρολόγος, αυτά πάνε μαζί. Αλλά είναι επιστημονικός συνεργάτης της αμιγώς ελληνικής, της πρώτης εταιρείας με διεθνή διεπίστευση τράπεζας βλαστοκυττάρων, η οποία δρεύει στην Θεσσαλονίκη και η επωνυμία της είναι Biohellenic ή Biohellenic, όπως θέλουμε τα λέμε. Λοιπόν, θα δούμε κάποια κομμάτια, κάποιες εικόνες από τα εργαστήρια της συγκεκριμένης τράπεζας βλαστοκυττάρων, φύλαξης καλύτερα, πιο σωστά βλαστοκυττάρων. Όμως τώρα είμαστε στο κομμάτι που αφορά την λήψη των βλαστοκυττάρων. Πώς ακριβώς γίνεται. Οι καλοί μας συνεργάτες από το Control θα μας δώσουν και εικόνες στον αέρα, ό,τι έχετε προσκομίσει με το DVD που μας φέρατε. Θα τα δούμε και παράλληλα εμείς θα συζητάμε. Είναι μια δύσκολη επιχείρηση. Είναι μια αιμοληψία η οποία είναι πιο εύκολα από ότι όταν... Βλέπουμε εδώ, τον φάλιο λόρο. Να το, λοιπόν. Εδώ τώρα σε αυτό το στάδιο γίνεται η λήψη του αίματος μετά την αποκοπή των φαλιού λόρου, όταν μπαίνει το κλειψάκι και φεύγει το παιδάκι για να το εξετάσει ο παιδίατρος. Μετά ο γυναικολόγος προσαρμόζει μια συσκευασία λήψης αίματος που οι γονείς έχουν προμηθευτεί. Τη βάζει λίγο πιο χαμηλά λόγω της βαρύτητος και με αυτόν τον τρόπο αδειάζει το αίμα που έχει μείνει μέσα στον πλακούντα μετά από τον τοκετό. Είναι παρακέντηση των αγκίων του φαλιού λόρου. Είναι αιμοληψία. Πώς κάνουμε αιμοληψία για να πάρουμε εδώ στην φλέβα? Και κάνουμε Όχι, παίρνουμε το αίμα, το οποίο ρέει μηχανικά λόγω της βαρύτητος. Τώρα όσο πιο ομαλά εξελίσσεται ο τοκετός και δεν υπάρχουν απρόπτα, δηλαδή το παιδί βγαίνοντας να παρασύρει και τον πλακούντα και να γίνει άμεση αποκόλληση, ή όταν δεν υπάρχει αιμορραγία ή γενικά δεν υπάρχει κάποια μικροεπιπλοκή, ο γυναικολόγος έχει τον απαιτούμενο χρόνο στη διάθεσή του για να μπορεί να τον στραγγίσει, όπως λέμε, να πάρει όλη την ποσότητα αίματος. Να γίνει η αποστράγγιση του πλακούντα. Να γίνει στο χειρουργείο, στην αίθουσα τοκετών μέσα. Πάντα. Αυτό τώρα, όταν υπάρχει κάποια βιασύνη, κάποια επιπλοκή, αυτός ο χρόνος συντομεύεται, με αποτέλεσμα η λήψη να είναι μικρή ή να είναι μάλλον λιγότερη από αυτή που θα θέλαμε εμείς. Τώρα, αυτό πρακτικά σημαίνει ότι τα πολλά βλαστοκύτταρα, λόγω ενός επίγοντος στον τοκετό, έχουν μείνει μέσα στον πλακούντα. Τώρα, εμείς έχουμε αναπτύξει μία δεύτερη επεξεργασία, όπου μπορεί να έρθει στο εργαστήριο και ολόκληρος ο πλακούντας και να γίνει πλέον από εμάς η λήψη των βλαστοκυττάρων μετά από την διαδικασία της έκπλησης, όμως αυτό πρέπει να γίνει άμεσα, γιατί καταστρέφονται μετά την αποσύνδεσή του. Τα βλαστοκύτταρα πρέπει να πηγαίνουν όσο το δυνατόν γρηγορότερα στο εργαστήριο. Αυτό είναι. Πάβει η κυκλοφορία του αίματος. Πάβει η κυκλοφορία, πάβει το οξυγόνο, τα οποία τα συντηρεί τα βλαστοκύτταρα. Και για το λόγο τα βλαστοκύτταρα έχουν μια βιωσιμότητα που τη μετράμε κι εμείς πάνω από 90%, που πρακτικά σημαίνει ότι αν συλλεγούν 100 κύτταρα, τα 90 είναι βιολογικά, είναι λειτουργικά. Η ποσότητα που παίρνετε είναι συγκεκριμένη? Η ποσότητα δεν είναι συγκεκριμένη. Η ποσότητα μπορεί να είναι το ανώτατο 160 κυβικά εκατοστά αίματος, το ανώτατο. Αυτό βέβαια δεν το επιτυγχάνουν πάντα οι γιατροί, γιατί σας είπα ότι εξαρτάται από τις συνθήκες του τοκετού. Όμως, αν έρθει στο εργαστήριο και ο πλακούντας, μπορούμε να πάρουμε όλα τα βλαστοκύτταρα τα οποία έχουν μείνει μέσα. Και επιπλέον τώρα οι τελευταίες μελέτες λένε ότι Μετά την αποστράγγιση του. Μετά την αποστράγγιση, ότι τα βλαστοκύτταρα είναι
λίγο πιο διαφορετικά από την αρχική τη λήψη που γίνεται από τον... Γιατί έχει βρεθεί ότι αν αυτά τα βλαστοκύτταρα που παίρνουμε από την αποστράγγιση τα βάλουμε σε ένα μυοκάρδιο που έχει έμφραγμα, η αποκατάστασή του είναι ακόμη καλύτερη και πιο σύντομη, πιο γρήγορη από ότι αν βάλουμε το ομφαλοπλοκοντιακό αίμα. Και αυτό γιατί παίρνουμε και κύτταρα από τους ιστούς πλέον του ομφαλίου λόρου και δεν παίρνουμε μόνο το αίμα. Αυτό δηλαδή είναι το καινούριο. Δεν γινόταν αυτό, νομίζω. Παλαιότερα δεν γινόταν. Ο πλακούντας, ναι, είναι ένα ιατρικό αντικείμενο και ίσως οι άλλες τράπεζες δεν έχουν έτσι προσωπικό γιατρούς και εξειδικευμένο και δεν έχουν εκπαιδευτεί στο να χειρίζονται όργανα. Αυτό είναι διαφορετικά. Η μέθοδος αυτή έχει αναφερθεί και από άλλους επιστήμονες και προτείνεται σήμερα να είναι σαν μια συμπληρωματική μέθοδος η οποία μπορεί να δώσει το 100% των βλαστοκυττάρων. Πάμε τώρα στη φύλαξή τους. Ένα μεγάλο κεφάλαιο, έτσι που έχει πολύ μυστήριο. Πώς φυλάσσονται τα κύτταρα Πώς φυλάσσονται τα κύτταρα, λοιπόν. Το πρώτο είπαμε ότι να έρθουν πολύ γρήγορα στο εργαστήριο και πρέπει να πούμε στους γονείς ότι πρέπει να επιλέγουν μια πολύ καλή τράπεζα. Αυτά που βλέπουμε, συγγνώμη τώρα, τι είναι? Αυτό είναι οι καλλιέργειες, να δούμε αν υπάρχουν μικρόβια μέσα στα βλαστοκύτταρα. Γιατί έχουμε και εικόνα. Όταν γίνεται η λήψη με την παρακαίνιση, όταν βάζουμε δηλαδή την βελόνα στον ομφάλιο λόρο μετά την... εδώ πήγε η μαμά να πάρει τις πληροφορίες. Όταν παραλείψει κάποιος να κάνει την αποστήρωση με το ινόπνευμα στην περιοχή του ομφαλίου λόρου, όπως κάνουμε το κανονικό στον μικροβιολόγο, τότε η μύτη της βελόνας παρασύρει κάποια μικρόβια, τα οποία όμως είναι τα φυσικά σαπρόφυτα του γυναικείου κόλπου. Αυτά τώρα, επειδή τα μηχανήματα αυτά είναι πολύ έτσι ευαίσθητα, μπορούν και τα ανιχνεύουν, δηλαδή στις 5 μέρες πρέπει να μείνουν. Είναι πολύ σημαντικό. Συνήθως τα απομονώνουν, ναι, μπορούμε να βρούμε στη συνέχεια ποιο είναι το μικρόβιο. Είναι η τράπεζα που φυλάσσονται. Εδώ είναι τα κύτταρα των ιστών του ομφαλίου. Εδώ είναι το δοντάκι. Πώς το δόντι έχει και αυτό βλαστοκύτταρα. Θα το δούμε μετά, θα σας το ρωτήσω. Μπορούμε λοιπόν, τα μικρόβια δεν είναι απαγορευτικό για να φυλάξει κάποιος τα βλαστοκύτταρα, αρκεί να γνωρίζει ποιο είναι το μικρόβιο και να χρησιμοποιήσει τα κατάλληλα αντιβιωτικά. Είναι και αυτό από τις προδιαγραφές που πρέπει να έχει το εργαστήριο. Και εδώ που είναι πώς τα μετράμε τα βλαστοκύτταρα πλέον, και εδώ είναι οι εγκαταστάσεις. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι, νομίζω ένα κέριο ερώτημα. Όσο αφορά τη φύλαξή τους, πώς εξασφαλίζεται καλύτερα, με την δημόσια ή με την οικογενειακή? Τώρα αυτό είναι από άποψη ασφάλειας. Ή και ποια διαφορά υπάρχει? Ναι. Τώρα είπαμε ότι να ξεκινήσουμε να μιλάμε, ας πούμε, επί ίσης βάσης. Για να συγκρίνουμε. Εικόνα να εξηγείτε. Ναι, για να εξηγήσουμε τώρα ότι πρέπει. Εδώ είναι που μετράμε τώρα πόσα είναι τα βλαστοκύτταρα. Γιατί όταν κάποιος αρρωστήσει, ανάλογα με τα κιλά. Άζωτο, είναι, όχι. Η κρυοσυντήρηση γίνεται στο υγρό άζωτο. Είναι το αέριο άζωτο, όταν υγροποιηθεί έχει μείον 190 βαθμούς Κελσίου και εκεί τα βλαστοκύτταρα μπορούν να μείνουν 1000 χρόνια. Χωρίς να αλλοιώνουν. 1000 χρόνια. 1000 χρόνια. Αυτά είναι τα εργαστήρια της Αθήνας. Δηλαδή δεν έχουν ημερομηνία λήξης, με λίγα λόγια. Δεν έχουν ημερομηνία λήξης. Αυτό μας λέτε. Μάλιστα. 1000 χρόνια λοιπόν από τους... εδώ βλέπουμε και ένα δοχείο του υγρού αζότου. Αυτά είναι τα δοχεία του υγρού αζότου. Έχουν συστήματα συναγερμού μέσα και παρακολουθούνται και από το τηλέφωνο, παρακολουθούνται και από το κομπιούτερ και κάποιος μπορεί να έχει έλεγχο της τράπεζας βλαστοκυττάρων και να μπορεί ανα πάσα στιγμή να ελέγχει όλα τα δοχεία, να ελέγχει τη θερμοκρασία και τις συνθήκες. Εδώ είναι που μετράμε κοιτάμε, ελέγχουμε τους ιούς. Ιός της υπατήτηδας, του AIDS, είναι αυτοματοποιημένα εδώ μηχανήματα, αυτά της αιμοδοσίας. Είναι οι πιο καινούργιες μέθοδοι που χρησιμοποιούνται, όπου μπορεί κάποιος μέσα σε 24 ώρες να δει αν το υλικό, το βιολογικό έχει μέσα έναν ιό, υπατήτηδος, AIDS και ούτω καθεξής, και να μπορεί να αποτρέψει, να κρατήσει αυτά τα βλαστοκύτταρα. Τώρα στην ιδιωτική τράπεζα είναι πολύ σπάνιο να μας έρθει κάποια μαμά με υπατήτηδα και AIDS, αυτό δεν είναι συχνό. Απορρίπτονται τα δείγματα, αυτά δεν χρησιμοποιούνται και γι' αυτό το λόγο είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Τώρα στη δημόσια τράπεζα, επειδή υπάρχει ένας ανομοιογενής πληθυσμός, εκεί πρέπει να είμαστε ακόμη πιο προσεκτικοί. Εδώ βλέπουμε το έμβριο.
Αυτό είναι το έμβριο με τον ομφάλιο λόρο του που κρέμεται. Εδώ είναι το τροφικό του το εγγύο, αυτό που μεταφέρει είναι ο αγωγός μεταφοράς που παίρνει τις θρεπτικές ουσίες από τη μαμά της, πηγαίνει στο παιδί και τις άχρηστες από το παιδί τις γυρίζει πίσω στη μαμά. Η θερμοκρασία δηλαδή του υγρού οξυγόνου είναι ιδανική, είναι ιδανική. για τη φύλαξή τους. Είναι για τα ζωικά κύτταρα, είναι αυτή η θερμοκρασία. Είναι ο μόνος τρόπος δεν υπάρχει άλλος τρόπος διατήρησης. διατήρησης. Τώρα τα άλλα είναι επιστημονική φαντασία, ας πούμε. Εδώ ακριβώς. Εδώ είναι το kit. Το kit είναι που δίνουμε στην μητέρα για να το πάει στο μευτήριο για να γίνει η λήψη των βλαστοκυτάρων. Τώρα μόλις γεννήθηκε το παιδάκι και θα κοπεί ο ομφάλιος λόρος. Αυτό γίνεται αμέσως. Ή αυτό που λέγαμε και πριν, να υπάρξει καθυστέρηση. Όχι, και πρέπει να πούμε στους γονείς ότι να επιλέγουν ένα καλό εργαστήριο για τα βλαστοκύτταρα του παιδιού τους που να είναι όσο το δυνατόν πιο κοντά τους, δηλαδή να είναι στη χώρα τους. Όταν τα βλαστοκύτταρα ταξιδεύουν στο εξωτερικό, δυστυχώς η μεταφορά, ο χρόνος που μεσολαβεί, οι συνθήκες και όλα αυτά είναι επιβαρυντικές. Πριν από το 2005 γίνονταν πάρα πολύ συχνά. Τώρα από το 2005 και μετά έχει περιοριστεί και αυτές οι τράπεζες δρούν πάλι, εξακολουθούν στην Ελλάδα, αλλά όπως είπα μέσω αντιπροσώπων. Δεν έχουν εργαστήρια. Πολύ λίγες τράπεζες πλέον είναι οι ελληνικές, αμιγώς ελληνικές, οι οποίες έχουν εργαστήρια στην Ελλάδα. Και μάλιστα το 90% των εργαστηρίων ότι έχουν επιστοποιήσεις, δηλαδή δεν λειτουργούν άσχετα, αλλά ελέγχονται και υπάρχουν πιστοποιήσεις εθνικές και διεθνείς. Αν κάποια μητέρα θέλει να δωρήσει, ας πούμε, το ομφαλοπλακουντιακό αίμα και του παιδιού της και να κρατήσει τα βλαστοκύτταρα από τον ομφάλιο λόρο, αυτό γίνεται, δηλαδή τώρα θα μπούμε σε ένα, επιστημονικά. Τώρα αυτό επιστημονικά δεν στέκει και δεν πρέπει. Το έχουμε τονίσει, το έχουμε γράψει 100 φορές. Και αυτό τώρα τίθεται το ερώτημα, γιατί στην Ελλάδα υπάρχουν δύο δημόσιες τράπεζες, η μία στη Θεσσαλονίκη και η άλλη στην Αθήνα. Της Θεσσαλονίκης δέχεται μόνο το ομφαλοπλακουντιακό αίμα και από τους γονείς. Της Αθήνας δέχεται το ομφαλοπλακουντιακό αίμα και δέχεται και τον ομφάλιο λόρο σαν οικογενειακή φύλαξη, δηλαδή επί πληρωμή. Τώρα, το σκεπτικό του γονέα κατά την άποψή μου ότι πληρώνει και για το ένα, δηλαδή δωρίζει το ένα και δεν του ανήκει. Το κόστος θα το δούμε σε λίγο. Και πληρώνει το άλλο και του ανήκει. Τώρα, αυτό μόνο από άποψη οικονομική κατά την άποψή μου ευσταθεί. Από άποψη ιατρική δεν ευσταθεί ο ισχυρισμός της δημόσιας τράπεζας ότι δώστε το αίμα του παιδιού γιατί ποτέ δεν θα χρησιμοποιηθεί για το ίδιο το παιδί και πληρώστε για τον ομφάλιο λόρο γιατί αυτό πάντα θα χρησιμοποιηθεί. Είναι δύο αντιφατικές έννοιες και τα δυο χρησιμοποιούνται ταυτόχρονα από τον ίδιο τον άνθρωπο και θεωρώ ότι δεν είναι επιστημονικά σωστό, όχι θεωρώ, έτσι είναι και γραμμένο, ότι δεν μπορείς να πεις ότι δεν κάνει το ένα και κάνει το άλλο. Ταυτόχρονα κάνουν και τα δύο. Ωραία. Θα πάμε τώρα σε ένα ακόμα διάλειμμα, μάλλον είναι το τελευταίο, και όταν θα επανέλθουμε θα σας ρωτήσω πόσο ασφαλής είναι η χρήση των βλαστοκυτάρων. Και θα μιλήσουμε και για τα ζώα. Νομίζω ότι τα ζώα ήταν πιο τυχερά από τον άνθρωπο, δεν βρήκαν και εμπόδια κιόλας. Εποφελούνται πολύ πιο εύκολα. Σε λίγο. Λοιπόν, διάλειμμα. Επανερχόμαστε σε λίγα λεπτά.